Καλησπέρα. Μπορώ να χρησιμοποιήσω την τουαλέτα σας? Ναι, φυσικά. Αλλά πρώτα πρέπει να πάρεις κάτι. Τι δηλαδή? Έχουμε τα πάντα. Κολάρα, λουριά, κλουβιά, σνακ για τα σκυλιά, σνακ για τις γάτες, παιχνίδια για τις γάτες, παιχνίδια για τα σκυλιά. Ακόμα και για ελέφαντα, μα δεν σε έχουν. Ωραία. Πιάσε μια σκυλοτροφή. Θέλετε ανάπτυξης, συντήρησης, ενέργειας. Ανάπτυξη. Είναι μεγαλόσωμη φυλή, μικρόσωμη φυλή. Μεγαλώσουμε. Το έχετε σε εσωτερικό ή εξωτερικό χώρο? Εσωτερικό. Είναι κοντότριχο, μακρύτριχο. Κοντότριχο. Θέλουμε super premium ή economy? Super premium. Οκ, σε έχω. Θέλεις μικρή συσκευασία ή μεγάλη? Μικρή. Κατάλαβα ακριβώς τι ψάχνεις, κάτσε να σου φέρω. Ορίστε. Ωραία. Η τουαλέτα τώρα πού είναι? Έλα από το ταμείο και θα σε πω πού είναι η τουαλέτα. Τέλεια. Πάρα πολύ ωραία επιλογή κάνατε. Τα θέλετε με κάρτα ή μετρητά? Με κάρτα. Παρακαλώ, περάστε την κάρτα σας. Συγγνώμη κύριε, τουαλέτα θα πάτε? Τώρα άστο. Πάω να αλλάξω παντελόνι. Κάτι περίεργοι άνθρωποι που κυκλοφορούν.